Γεια σας, είμαι ο Τζον. Και εγώ με Τζιμό. Και σήμερα λέμε να κάνουμε μια δοκιμασία με ποτήρια. Πώς να βάλουμε νερό σε ένα ποτήρι. Μόνοι μας, χωρίς τη μαμά μας. Επικίνδυνο! Το φοβάμαι λίγο ρε μαλάκα, κοίτα. Μου έχουν σηκωθεί και τρίχες. Και εμένα μαλάκα. Εσύ δεν έχεις τρίχες. Ισχύει. Ας πάρουμε ένα ποτήρι. Λοιπόν, Έχω τη γλυκό, αλλά εγώ θα πάρω το πιο. εγώ που είμαι άντρας, θα πάρω αυτό εδώ. Λοιπόν, τώρα πρέπει να βάλουμε νερό. Πώς το βάζουμε ρε, ξέρεις. Εδώ. Όχι, περίμενε, το έχω ρε μαλάκα, περίμενε. Χαχα, άσχετα. Δεν έχει και λίγο νερό ρε φίλε εδώ πέρα. Να βρεθείς αυτό. Είναι δύσκολο. Κάτσε, θα δοκιμάσω εγώ. Απλά πρέπει να το ανοίξουμε. Το κάναμε! Αμάμε. Να κάνει πολύ δυνατό, πρέπει να το χαμηλώσουμε λίγο. Μπορεί να σπάσει τα ποτήρια. Ναι ρε πουστή. Εντάξει, το λέμε. Πάμε. Θα βάλω αρκετό. Έλα, μαλάκα, περίμενε. Ω, μιτζί. Έχεις πάει στο ποτήρι, το θέλω. Γαμάς. Μπορώ να δω τον εαυτό μου. Το άνοιξα με την πρώτη. Είναι καλά. Γεμίζει. Δεν μπορώ να το κρατήσω. Μα τώρα πρέπει να πιούμε. Έλα, μαλάκα, δεν μπορούμε. Πρέπει να μας χτυπάει ο ήλιος γιατί θα πάθουμε τίποτα. Πιες. Άντε. Δεν μπορώ, ρε μαλάκα. Πιες ρε Μπορώ, μαλάκα. ρε μαλάκα, φοβάμαι. Πιέστηκα. Πιες. Τι είναι αυτό, ρε φίλε. Σκυράμε. Δεν είναι νερό, φίλε, πάω. Ρε μαλάκα. Φίλε, τι ήταν αυτό που μου δώσεις να πιω. Για πιες και εσύ τώρα, να σε δούμε. Πίνω κι εγώ τώρα. Μακριά εγώ. Κοντά έπεσες. Όχι, όπως δεν μπορώ. Μαμά! Έλα εδώ! Μήπως τη βίασαν τη μαμά. Ξέρω. Πες. Παίζει. Παίζει. Εντάξει, σας βλέπουμε το επόμενο βίντεο που δεν θα είναι βιασμένη η μαμά. Γεια σας από Τζον. Γεια σας από Τζίμο.